Αυτή η σχέση είναι σχέση σεβασμού και αλληλεγγύης. Στην Ελλάδα της οικονομικής κρίσης, όπου οι χορηγοί είναι δύσκολο να βρεθούν, ο Κόρυβος και το EX Μαρνάκι προπορεύονται μαζί. Με κύριο στόχο, η μεγαλύτερη ομάδα της Ηλίας να ενισχυθεί και να αγωνίζεται στα μεγάλα σαλόνια του ελληνικού μπάσκετ για πολλά χρόνια. Στο πλαίσιο της συνεργασίας λοιπόν που έχει αναπτυχθεί, η ομάδα του Κόρυβου επισκέφθηκε χθες το EX Μαρνάκι, μεγάλο χορηγό της ΚΑΕ Κόρυβος για την αγωνιστική περίοδο 2017-2018. Ο πρόεδρος της ΚΑΕ Χρυσός Λαγός, ο εκτελεστικός διευθυντής Χαρής Παρασκευόπουλος, ο προπονητής Ντίνος Καλαμπάκος και ο βοηθός του Αλέξανδρος Βελισσαράκος και φυσικά οι αθλητές του Κόρυβου βρέθηκαν στις εγκαταστάσεις των σχολών Σμαρνάκη και είχαν την ευκαιρία να δουν από κοντά το χώρο που πάρα πολλοί νέοι αποκτούν τα απαιτούμενα εφόδια για την επαγγελματική τους αποκατάσταση μέσω του EX Μαρνάκη. Είναι μεγάλη μας χαρά που είμαστε εδώ σήμερα στο βασικό υποστηρικτή μας και χορηγό μας, διπλό υποστηρικτή μας, όχι απλά μόνο στην φανέλα, αλλά και μεγάλο μέρος της χορηγίας που γίνεται μέσω της διατροφής των αθλητών. Είμαστε εδώ σε ένα EX το οποίο παρέχει υψηλές υπηρεσίες εκπαίδευσης. Θέλουμε να είμαστε αρρωγός του και παράλληλα να δείξουμε ότι η διαφήμιση που κάνει πραγματικά ανταποκρίνεται και υπάρχει ανταπόδοση και μας βοηθάει ουσιαστικά. Θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε και πάλι, ξέχωρα από την πρώτη παρουσίαση που κάνουμε. Θα θέλαμε να δώσουμε και μια αναμνηστική φανέλα της ομάδας μας με τις υπογραφές του φοιτού μας στο EX Μαρνάκι, στην κυρία Αθήνα. Για να προσφέρουμε εδώ το πρόβλημα του Ευχαριστήσουμε την κυρία Κωνσταντίνα και τον Κωστή για τη συνεργασία σε μια εποχή πολύ δύσκολη οικονομικά. Ομάδες σαν τις δικές μας πρέπει να βρουν μεγάλους υποστηρικτές. Οι άνθρωποι της ομάδας μίλησαν στους σπουδαστές του ΙΕΚ, είχαν τη χαρά να τους γνωρίσουν και να τους ανταποδώσουν την πρόσκληση στο Δημοτικό Κλειστό Γυμναστήριο Ήλιδας στην αναμέτρηση του Σαββάτου με την ΑΕΚ. Ενώ δοκίμασαν και τις δημιουργίες που ετοίμασαν για αυτούς οι φοιτητές του Τμήματος Μαγειρικής του EX Μαρνάκη.